Θεωρίες συνωμοσίας του ποδοσφαίρου. Και ήρθα να μιλήσω για το χταπόδι. Α, το μπολ. Υπήρχε ο Πολ το χταπόδι πάνω. Άμα το θυμάσαι στο Μουντιάλ τη Νότια Αφρική, είχε πετύχει 90% των αγώνων. Φίλος μας ο G, ένας Κινέζος δημοσιογράφος, αν δεν κάνω λάθος, είχε ψάξει την όλη κατάστα. Επειδή με Γιαννιώτης μπορούμε να το πούμε και Τζε. Ο G, τέλος πάντων, ο φίλος μας, λέει ότι εγώ πιστεύω 60-70% σίγουρος, παιδί μου, ότι ο Πολ έχει πεθάνει. Κατά τη διάρκεια του Μουντιάλ, όχι μετά. Που βγήκανε και είπανε πονηροί ότι πέθανε μετά, ξέρω εγώ. Είχε πεθάνει κατά το 60-70% κατά τη διάρκεια. Και επειδή όλα αυτά τα χταπόδια, το είδος αυτό, μοιάζουν. Στη συνέχεια, ο χώρος που ήταν το ενιδρίο ήταν να κάνουν ένα ντοκιμαντέρ με τη ζωή του Πολ. Που αυτό έμεινε στα σκαριά. Πολ, άμα πέθανε μετά το Μουντιάλ, θα είχαμε τελειώσει. Αφού πέθανε κατά τη διάρκεια, ήταν να κάνουμε το ντοκιμαντέρ. Άμα πέθανε μετά, οκ, εντάξει, κάνει ένα βίντεο και λε στη μνήμη του Πολ που πέθανε μετά το Μουντιάλ. Ένα τώρα που πέθανε στο Μουντιάλ δεν μπορεί. Οι προβλέψεις που έδινε το νέο χταπόδι όμως ήταν σωστές. Ναι. Δεν θα γινόταν ωραίος μεζές ο Πολ. Μπορεί και να είναι. Δεν ξέρουμε. Πέθανε. Μήπως τον πουλήσαμε πουθενά. Μπορεί και να πανάκριβα. μαγειρεύτηκε ο άνθρωπος. Να τον πουλήσαμε πουθενά. Δηλαδή ήταν ένα χταπόδι το οποίο είχε πάρει πολύ δημοσιότητα. Ή να πει κάποιο να πει ξέρει, εγώ αυτό το θέλω. Να μου λέει την πήρα. Μα δεν πουλιέται. Εγώ το θέλω. 10 Εγώ το εκατομμύρια. θέλω. 20 είπαμε δεν πουλιέται σε όποιον και όποιον. Ναι, όχι τώρα σε εσά. 25. Δικό σα ήταν ο Πολ. Κάπου ήταν χαμένο και το περιθάπληξαμε εμεί εδώ. Πολ, ποιο ήρθε μπαμπάκα, Πολ. Έλα, περάσουμε σε ένα μήνα να το δούμε πώ θα είναι. Τα κουχίε συμβαίνουν και από τη στιγμή που δεν μπορούσε να μα πει και αυτό στην αλήθεια του, το πιστεύω 9 στα 10, αλλά μου περνάει αρκετά διάφορα. Εγώ το πιστεύω ένα 8 στα 10.